Εδώ και εσύ εκεί πέρα. Λίγο μέχρι να δεν χτυπιέστε. Το πάτε με το φίλο και ζε. Παύλε. Ένας από εδώ, άλλος από εκεί. 2013 βρισκόμαστε στο 4x4. 4x4. Μια σειρά κάνε. Η ταλαιπωριακή με τους βραδιποριακούς. Ωστόσο, επανεμφάνιση εδώ από το Λάζο, επανεμφάνιση κάτω από τα δοκάρια. Ο Κούδας μετά μεγάλη επιστροφή. Γιώργο, θα παίξει τελικά ο Κούδας. Μετά από 25 χρόνια. Εμείς για άλλο λόγο το θέλαμε. Για ποιο λόγο το θέλατε εδώ? Βαλάει νερά, τίποτα εδώ. Παιδιά, 20 λεπτά. 2 20 λεπτά. Είστε έτοιμοι? Εδώ ο διαιτητής θα μιλήσει. Πολύ. Οι 2 20 λεπτά είναι καλά. Ξαπλώνουν λίγο, περνάει η ώρα. Έτοιμοι είμαστε, έτοιμοι, άντε. Δεν έχουμε και αλλαγή. Θα έξι 20 λεπτό. Κρατάς ώρα. Έχω ώρα στην κάμερα. Έχεις ώρα. Τις αναμνηστικές. Εδώ γίνανε. Είμαστε έτοιμοι, Χριστό. Πάρα στο σκέτο. Πας για δεύτερη κούπα μέσα στα 13, Πολλές μεταγραφές. Ο κύριος διευθυντής που είναι. Δάτος. Η σφυρίχτρα την έχει. Την καταπιείς με την πύρα μας. Δεν έχει πλούτα για σέρα. Ένα τριπλέ δώσου. Ένα μπλε, ένα μπλε. Δώσου τριπλέ στο Χρήστο. Χρήστο. Χριστό, Περιμένετε. Χριστό. Ένα Χρήστο, Χρήστο. Μπλε. Α, πορτοκαλί, πορτοκαλί θέλει. Πορτοκαλί θέλει. Χρήστο. Εδώ είναι κύριος μας. Όχι, έχει πορτοκαλί, εντάξει. Θέλει χειρός. Πορτοκαλί θέλει. Φόρα, γάτια, φόρα. Έλα, άμα το βρείτε έχετε σέντα. Ποιο χέρι. Έλα, εμείς έχουμε σέντρα. Έλα, Χριστό. Έχουμε σέντρα. Εμείς κάνουμε σέντρα. Κανονικά θα πειρά. Σφύρα κανονικά, το βλέπεις. Παίξε λίγο έδρα. Ποια είναι η έδρα. Ξέρω εγώ ποια είναι κι εγώ. Ρίξαμε. Εσείς κάνετε Σέντρα εμείς το δεύτερο. Σφύρα. Ναι, Ξεκινήσανε. Κρατάμε, κρατάμε. Ομαλή ροή του παιχνιδιού. Τα out μην τα σφυρίζεις. Περδεύονται. Στο πλάγιο εδώ. Θωμάς την μπάλα. Να το λάθος ο Βασίλης. Τα κουνάκι, μεγάλη ευκαιρία. Τελείωσε η ευκαιρία. Να ήταν κι άλλη ευκαιρία. Πάει η ευκαιρία. Πλάγιο. Πάει η αντεπίθεση. Το άτυχο παιδί, για άλλη μια φορά. Γιάννη, πολύ χαλαρίστε. Επιθετικός μονόλογος από τους μπλε. Να η ευκαιρία που περιμένανε. την επόμενη. Την επόμενη. Δεν ήμουν εγώ. Αδερφέ, λίγη, μια ανάσα παραπάνω. Πέρασε, πέρασε. Και πιο πέρα, Ανοιχτό παιχνίδι βλέπουμε.
Μπράβο! Γιώργο, κουράστηκες? Σε βλέπω κουρασμένο. Τόσο τρέξιμο. Καλό σκεπτικό. Δεν είναι μέσα, δεν είναι μέσα, δεν είναι μέσα. Δεν είναι μέσα. Την έβγαλε, μπράβο. Δεν είναι μέσα. Το είδε ο επόπτης. Δεν είναι, δεν είναι. Τρεις με δύο στην αντεπίθεση. Το κάρι. Το μάτς παίρνει φωτιά σιγά σιγά. Έγκαιρη έξω τον φύλακα και να είναι αντεπίθεση. Τρεις με έναν. Από θέση offside το Βασίλη σούταρε. Ο επόπτης τίποτα δεν έδωσε. Δώσ' το σε offside, δεν πειράζει. Το 1-0 εδώ ο σκόρερ. Ανοίγει το σκορ. 1-0. Όπινο ποτάμο. Α, ωραία. Δύο 2.000 θεατές. Άλλη μία. Δεν φρετώμε. Τώρα. Μοναδική ευκαιρία για το Κούδα. Με διπλή προσπάθεια. Πάρε του μια κάρτα. Το έχει κάνει δεύτερη φορά σήμερα. Αλεξιάδη, μέχρι τώρα δύο σου έχω κάνει, μια γκολ την έκανες. Εντάξει, να η τρίτη. Λιπερόπουλος είμαι εγώ, Στη τρίτη. Όπα. Κόρε. Παντιλάκο, φέρε μια μπύρα. Πολύ. Δύο θέλεις εσύ? Όχι, όχι. Δύο κι εγώ. Δύο. Παντελή, δύο. Μου βρήκες τη θυμίτη Δύο τώρα. φέρε. Ειδικό στις πήρες. Ο Βασίλης είναι η μόνιμη πηγή απειλής. Δεν μπορούν να το σταματήσουν. Πολύ καλό σταμάτημα.
Ευχαριστούμε. Γιώργο, κόψε την μπάλα, δεν σε πάει. Χάθηκε η μπάλα. Πού χάσει? Χάθηκε η μπάλα. Εγώ τη βλέπω. Την βλέπεις ακόμα? Δεν πάσα. Έτσι, άνοιξε το παιδί. Γιώργο, η ομάδα περιμένει πολλά από σένα. Ναι, καλά. Δεν έχεις δείξει τίποτα σήμερα. Το 1-1 παραμένει στο 9. Out. Out είναι η μπάλα. Όχι, εντάξει. Δεν χρειάζεται να σφυρίξει. Δεν χρειάζεται, αφού βγαίνει η μπάλα. Απλή φάση. Πολύ απλή φάση. Να το λάθος. Υποψία πέναλτι εκεί. Κάτι έγινε. Αυτά είναι. Να το λάθος εδώ. Μεταβίβαση. Το κρούκι το φάνη. Άλλαξε πόδι, Γιώργο. Κάτι φταίει. Άψογη προσποίηση. Άψογη προσποίηση. Καλά, μην το λες φίλες φορές. Στεθούμε τώρα. Μέσα. Μπράβο. Μόνιμη πηγή. Βάλτε ένα man to man το Βασίλη, ρε. Αν θέλετε να πάρετε το μάτς. Ένα man to man πάνω σου να βάλουν, Η καλύτερη ιστορία ήταν οι τερματοφύλακες. Τελείωσε. Πιάνουν πολύ. Άντε. Αυτό γκολ. Έχει μεγάλη πλάτη, έπιασε τόπο. Ναι, αυτό που περιμέναμε. Και πάλι ο Βασίλης. Παλιά τετατέτ, ορίστε. Άτυχος. Άμα το καραγιώσει. Αφού τι κάνεις, το προχωράει. Να μην στηρίξω. Στο 11, 1-1 το μάτς. Ντέρμπι. Ακόμα στο 11 είμαστε. Είμαστε στο 11. Πώς δεν τελειώσει. Παρακαλώ να τελειώσει. Μήπως παίρνουμε τα δύο μήχρονα μαζί. Εγώ το τελειώμαι, τρεις είμαστε. Out την μπάλα. Μπροστά πάμε, δεν πάμε πίσω. Εγώ έτσι έκανα. Τέρμα και τέρμα δώσε. Μπροστά. Απέδωσε πίεση. Ύποπτη μεταβίβαση αυτή, κάτι παίχτηκε. Και να η αντεπίθεση. Με το Κούδα. Κάτι περιμέναμε παραπάνω από αυτό το παίχτη. Περιμέναμε κάτι παραπάνω από σένα σήμερα. Δεν τρέχω εγώ. Ήταν σωστή η παρέμβασή σου. Σωστή κίνηση που δεν έτρεξες. 3 στον αέρα.
Κάτω είσαι, μπροστά είμαι. Εντυπωσιακή προσποίηση, ξεγέλασε τους πάντες. Έλα. Καλά. Ψάξεις. Έπεσε ο ρυθμός του παιχνιδιού. Οι παππούδες πέσανε. Η θερμοκρασία ανέβηκε. Ποιος το άλλαξε. Η θερμοκρασία ανέβηκε. Ο άντρας δεν είναι καλό παραλαμβά. Καλά. Παλιά ακριβίας. Ακριβία. Πού δεν την πιάσω αυτή. Παίξουν το Χρήστο. Αυτό που περιμέναμε. Θανάσης, το πρόσωπο του αγώνα με πολλές επεμβάσεις. Ο πιο καλός Ο τερματοφύλακας. Θανασάκης. Μάλλον ένα stop. Υποψία πέναλτι εδώ. Είδες τίποτα? Είδες τίποτα? Όχι, δεν είδα τίποτα. Όχι, συνεχίζουμε. Εκτός παιδιάς. Άψε δικιά μας είναι. Δικιά τους είναι. Από κάποιον είναι πληρωμένος ό,τι θετήσει. Εδώ το Χρήστο. Παρακολουθεί ο κύριος Χρήστος την μπάλα. Αναβρέαμε μπροστά τώρα. Άρεξε, γκολ είναι αυτό. Το πήδηξε. Άτο να πήδηξε, το σύλλωσε. Καρπούζια πετόνια γλυκά, καρπούζια πετόνια πολύ γλυκά. Ο Μανάβης στη γειτονιά. Ο χορηγός του αγώνα, εδώ ο Μανάβης. Βασίλη, πρέπει να σκοράζεις ξανά. Είσαι η μόνη ελπίδα της ομάδος. Έχω βαρεθεί να σε βλέπω να κάνεις ευκαιρίες. Αυτό γκολ εδώ. Βρήκε λίγο το Χρήστο, 2-1. 2-1 ο αγώνας. Δεν έχει γκολ σήμερα. Το αχώ, το... Στο 16 το 2-1. Time out. Δεν έχει time out. Έχει άλλα 4 λεπτά. 4 λεπτά εκεί. Αν θέλεις ξάπλωσε λίγο. Ένα δίλεπτο. Επέλασε από τον Λάζαρο. Κοίταξε. Δεν υπάρχει κανένα. Όχι. Μεγάλη ευκαιρία. Για άλλο ένα μάτς άστοχος ο Τριγωνίδης. Γιώργο το λένε. Καμία δήλωση. Δεν μπορώ να σχολιάσω αυτή τη φάση. 3-1 είναι γεγονός. Λάζο, παίξε σύστημα σταυρό. Το σταυρό σας και συνεχίστε. Ο σταυρός που είναι. Κάντε το σταυρό σας και συνεχίστε γιατί είναι δύσκολα τα πράγματα. Ναι, καλά. Βάρα!
Τώρα. Φοβερό πως το Βασιλέκης. 1 στα 9 έχεις μέχρι στιγμής. Καλά, άστο. Χρήστο, δεν είναι η μέρα σου σήμερα. Κάτι φταίει. Άντε! Έγκαιρη επέμβαση. 3 στα 15, 1 στα 3. Στο 19 είμαστε. Τελευταίο λεπτό. Τι τελειώσε τώρα. Μεγάλη ευκαιρία. Πολύ ωραίο σουτ. Άψογη τεχνική κατάρτιση. Όχι ρε, τον γκολ μετράει κανονικά. Δώσει! 4-1. Διάλειμμα, έτσι. Με πιαδό θα παίζεις, δεν θα τρέχεις. Σφύρα λήξη. Λήξη, τελείωσε. Λήξη πρώτου ημιχρόνου.